Μόλις έχουμε παραλάβει το Galaxy Note 8, για πάμε να το ρίξουμε μια ματιά. Βλέπουμε ότι είναι 16 GB. Πέρα από τα barcodes που έχει εδώ πέρα, μας λέει ότι το κουτί είναι απανακυκλώσιμο υλικό. Στην πίσω μεριά, από ό,τι βλέπουμε, έχει τα χαρακτηριστικά, το οποίο λέει η οθόνη είναι στις 8 inches, Super Clear Type LCD, είναι τετραπύρινος επεξεργαστής στα 1,6, βλέπουμε 2 GB RAM, το S Pen, τραβάει βίντεο Full High Definition 1080p. Η πίσω κάμερά του είναι 5 MP με autofocus, η μπροστινή κάμερα είναι 1,3, η μπαταρία του είναι 4.600 mAh και έχει το IR LED που μπορεί να το κάνει τηλεχειριστήριο το Note, θα το δούμε μέσα στη συσκευασία. Αυτό είναι το Galaxy Note, μόλις το ανοίγουμε το βλέπουμε. Ας δούμε τι έχει το κουτί μέσα. Έχει εχειρίδια χρήσης, Accessorize στα ελληνικά, οδηγός γρήγορης εκκίνησης. Έχει το mini USB το καλώδιο και τον αντάπτορα για να το φορτίζουμε. Το mini USB μπαίνει και στον υπολογιστή. Αυτό είναι λιτό, δεν χρειάζεται τίποτα παραπάνω έτσι κι αλλιώς. Εδώ πάνω μας έχει για την οθόνη για τον επεξεργαστή multi-window. Βάζουμε ζελατίνα, το ανοίγουμε. Οι διαστάσεις του είναι 210,8 επί 135,9 και το πάχος 7,95. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι παίρνει, καταρχήν να σας πάρουμε τη σειρά, πίσω κάμερα 5 MP, micro SD έως 64 GB, micro SIM, δουλεύει και ως τηλέφωνο. Από εδώ βγαίνει το S Pen και μόλις βγαίνει, από ό,τι ακούσαμε, κατευθείαν μας πηγαίνει στη λειτουργία του S Pen. Βάζουμε το S Pen πίσω. Από εδώ είναι το on-off button, η αξιομείωση της έντασης, το IR LED που σας λέγαμε μπορεί να γίνει τηλεχειριστήριο, δύο πλήκτρα αφής και το κεντρικό, οι αισθητήρες, η κάμερα 1,9. Από κάτω βλέπουμε έχει δύο ηχεία, το μικρόφωνο και το mini USB υποδοχή. Από την άλλη μεριά πλάγια έχει μόνο τις υποδοχές των καρτών και από πάνω έχει για να μπαίνουν τα ακουστικά, υποδοχή για τα ακουστικά. Αυτό είναι το Galaxy Note 8. Ευχαριστούμε που μας είδατε και μην ξεχνάτε να μας ακολουθείτε στη σελίδα στο Facebook.